Γεια σας, είμαι εδώ με την αδερφή μου τη Σέρα. Έχει καιρό να τα πούμε εμείς. Για όσους με βλέπετε πρώτη φορά, είμαι η Δήμητρα Χατζησταύρου, είμαι δασκάλα και ήμουν υποψήφια με την άμεση Δημοκρατία Κύπρου στις περασμένες βουλευτικές εκλογές στην επαρχία Λεμεσού. Και μέσα από αυτή την ιδιότητα είχα βγει έτσι πιο πολύ στον κόσμο με διάφορα βίντεο. Έχει καιρό λίγο να τα πούμε γιατί έτυχαν διάφορα προσωπικά ευχάριστα γεγονότα, αποφοιτήσεις παιδιών, εξετάσεις, αγωνίες. Έτσι αφήσαμε λίγο την καθημερινότητα να τη ζήσουμε οικογενειακά. Και σήμερα επανέρχομαι με αυτό το βίντεο, αν και έχουν γίνει πολλά γεγονότα στην Ίσο Κύπρο το τελευταίο διάστημα, συγκλονιστικά γεγονότα μπορώ να πω σε όλα τα επίπεδα, την περασμένη εβδομάδα ειδικά. Είμαι εδώ με την αδερφή μου τη Σέρα, η οποία είναι και αυτή δασκάλα σε δημοτικά σχολεία της Κύπρου. Τα τελευταία περισσότερα χρόνια της καριέρας όμως είναι και διευθύντρια. Άρα κατέχει αρκετά τα θέματα και το τι κάνουμε στην εκπαίδευση, στη δημοτική εκπαίδευση τουλάχιστον, για κάποια θέματα πολύ σημαντικά που έχουν να κάνουν με την ενδοοικογενειακή βία και τη σχέση των φύλων. Θα κάνουμε αυτό το βίντεο γιατί την περασμένη εβδομάδα έγινε ένα συγκλονιστικό γεγονός στην Κύπρο που μας συντάραξε, όπου ένας αστυνομικός εν ώρα καθήκοντος έφυγε για λίγο από τη δουλειά του, πήγε σταμάτησε τη γυναίκα του όπως πήγαινε στη δουλειά της σύζυγον του, μπήκαν στο αυτοκίνητο, διαμάχησαν και πάνω στη διαμάχη πυροβόλησε τη σύζυγον του 3-4 φορές και μετά ο ίδιος πήρε τη δική του ζωή. Η γυναίκα ευτυχώς ακόμα σε δύσκολη κατάσταση, αλλά τα έχει καταφέρει και με διάφορες επεμβάσεις προσπαθεί να ισορροπήσει. Ευχόμαστε τα καλύτερα. Σίγουρα είναι μια τραγική ιστορία αυτή που συνέβηκε και σίγουρα όταν υπάρχουν και παιδιά όλο αυτό γίνεται ακόμα πιο δύσκολο. Θέλω να ρωτήσω τη Σέρα έτσι, γιατί και εγώ ζω κάποια πράγματα στα σχολεία. Η αδερφή μου να σας πω ότι ήταν από τα πρώτα άτομα που ασχολήθηκε με αυτά τα θέματα από προσωπικών ενδιαφέρον. Δηλαδή δίδασκε για αυτά τα θέματα ακόμα και όταν πρώτο ήρθε στην Κύπρο τέλη της δεκαετίας του 80, που νομίζω δεν υπήρχε τίποτα τότε στο αναλυτικό για αυτά τα θέματα. Απλώς επειδή μεγαλώσαμε στην Ελλάδα που έτσι ήμασταν λίγο πιο ευαισθητοποιημένοι με αυτά τα θέματα, ξεκίνησε και έβαζε δικές της ενότητες σε θέματα ισότητας φύλων, αντιμετώπισης κλπ. Εσύ Σέρα, όπως θυμάσαι την Κύπρο τότε που πρώτο ήρθες, η Κύπρος θα έλεγες ήταν μια πατριαρχική κοινωνία? Ναι, ήταν μια πατριαρχική κοινωνία, αλλά εκείνο που θέλω να πω σε αυτό που είπε στο γεγονός το συγκλονιστικό που έγινε, είναι η φράση που είπε ο θήτης στον κύριο που πήγε να επέμβει, που είχε αυτόπτη μάρτυρα, που του είπε «Είναι η γυναίκα μου, μην μιλάς και είναι η γυναίκα μου». Άρα δηλαδή αυτόν το ότι θεωρούμε τη γυναίκα μας κτήμα, από εκεί ξεκινάει το πιο συγκλονιστικό της υπόθεσης. Και εγώ θα σταθώ στο τι πρέπει να κάνουμε και ως γονείς. Πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας, τις κόρες μας και τα αγόρια μας. Από εκεί ξεκινάει και μετά θα έρθει το σχολείο και θα συμπληρώσει. Απλώς ευχόμαστε ότι μεγαλώνοντας τις γενιές με έναν άλλον τρόπο, γιατί από κάπου πρέπει να αρχίσει. Γιατί λέμε ότι οι γονείς σε κάποια πράγματα είναι απέδευτοι. Άρα θεωρούμε ότι μορφώνοντας κάπως καλύτερα τα παιδιά, μεγαλώνοντας αυτοί θα γίνουν ίσως πιο ευαισθητοποιημένοι γονείς. Σίγουρα είναι όλα αλληλένδετα, αλλά έχει μεγάλη σημασία το πώς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας και αυτό φαίνεται στα σχολεία. Όταν δεις έναν παιδί, βλέπεις από πίσω ότι και πώς είναι και μια οικογένεια. Είναι λοιπόν σημαντικό να μάθουμε στα παιδιά μας ότι πάνω απ' όλα είναι άνθρωποι, ότι δεν υπάρχουν άντρες και γυναίκες με την έννοια ότι ο άντρας είναι έτσι, έχει αυτό, το τάδε η γυναίκα εκείνο, και κανένας δεν είναι κτήμα κανενός. Να υπάρχει αυτός ο σεβασμός στον άνθρωπο. Και αυτόν έχουμε χρέος πολύ περισσότερο εμείς στο σχολείο να το διδάξουμε μέσα από τον τρόπο μας και μέσα από τα μαθήματα που υπάρχει μέσα από το μάθημα των αναλυτικών της αγωγής υγείας, όλα αυτά που οφείλουμε να τα κάνουμε ως δάσκαλοι και δασκάλες, αλλά και στο πώς χειριζόμαστε ήδη τα παιδιά στην καθημερινότητα μας. Να μην φαίνεται αυτή η διάκριση του φύλου, να κάνουμε πράγματα με βάση το φύλο. Παραδείγματος χάρη παλαιότερα, ας πούμε, η ανάρτηση των σημεών, λέω τώρα ένα παράδειγμα, να έρθουν τα αγόρια.
Γιατί να έρθει τα αγόρινα να... Ξέρεις, είναι αυτά τα κρυφά, τα υπόγεια που κάνουν πιο πολύ ζημιά. Γιατί καμιά φορά μπορεί στα πολύ δυνατά να λέμε, ας πούμε, τώρα μπορεί να πάνε όλες οι γυναίκες σε όλα τα επαγγέλματα, μπορεί να σπουδάσουν ό,τι θέλουν. Αυτά τα φαινομενικά τα έχουμε κατακτήσει. Η ισότητα στα ωράρια, στις ώρες που δουλεύουμε, στο μισθό, όχι σε όλα τα επαγγέλματα, αλλά γενικά υπάρχουν. Όμως αυτά τα υπόγεια μηνύματα που υπάρχουν πίσω από μικρές κινήσεις, ή που κάνουμε σειρές αγόρια-κορίτσια, ας πούμε, ή που θα πούμε ποιοι είναι οι δυνατοί της τάξης, θέλω 2 αγόρια να κάνουμε τις δουλειές, να κουβαλήσουμε. Ξέρω κάποιοι θα πούν τώρα ότι θα διαλύσουμε εντελώς την έννοια του φύλου, δηλαδή ότι θα μπερδέψουμε τα φύλλα, το άντρα της γυναίκας. Άλλο σεβασμό στο φύλο, άλλο σεβασμός όμως και στον άνθρωπο και στη σχέση μεταξύ των φύλων. Εκείνο έχουμε το θέμα. Ακριβώς, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο καθένας έχει τις δυνατότητες του και έναν αγόρι μπορεί να μην μπορεί να κουβαλήσει, ας πούμε, ένα θρανίο, γιατί η σωματική του διάπλαση είναι διαφορετική. Άρα, αν εγώ του πω, άμα δεν μπορείς, αμέσως τι νιώθει, ότι εγώ ως αγώνης θα μπορούσα να το κάνω, δεν το έκανα. Άρα, αυτά είναι τα κρυφά μηνύματα που λες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θεωρώ ότι όλα αυτά έχουμε χρέος, και εγώ νιώθω προσωπικά ως άτομο ότι κάθε φορά που γίνεται ένα τέτοιο γεγονός, λέω τι εγώ δεν έχω κάνει ως Σέρα και δεν έχω βοηθήσει. Μπορεί να μην είναι το συγκεκριμένο, αλλά τι έχουμε... Έγινε και κοντά στο σχολείο μας. Έγινε και κοντά στο σχολείο μας, ναι, δυστυχώς. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, και εγώ θέλω να πω ότι όλοι οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισες πρέπει τα θέματα της αγωγής υγείας να τα κάνουμε όπως είναι μέσα, είναι πάρα πολύ δομημένα, περνούν πάρα πολλά μηνύματα, να μην αφήνουμε, χάρη να πούμε των ελληνικών ή των μαθηματικών, να πούμε για παράδειγμα ότι θα κάνω τα ελληνικά και τα μαθηματικά, τα παιδιά μας θα τα μάθουν κάποια στιγμή. Όμως αυτά τα μηνύματα που περνούμε μέσα από το μάθημα της αγωγής ζωής, μπορεί κάποια παιδιά να μην τα ακούσουν ποτέ, ούτε και έχουμε χρέος, ούτε από το σπίτι, γι' αυτό και έχουμε χρέος ως εκπαιδευτικοί να το κάνουμε. Και να πούμε Σέρα ότι και όλη αυτή η έκθεση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης που προβάλλουν κάποια λάθος πρότυπα σε σχέση και με τα φύλλα, ενώ ας πούμε και κορίτσια που υπερπροβάλλονται, γενικά είναι μια αλλοιωμένη εικόνα και πάνε όλα να πιάσουν κάποια πρότυπα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και χάνουν την ουσία των πραγματικών σχέσεων, και μετά όταν κάνουν αληθινές σχέσεις βγαίνουν πολλά υποστρώματα λάθος ψυχολογικών βάσεων που υπάρχουν από πρότυπα στο σπίτι, από πρότυπα στην κοινωνία, και να πούμε ότι και κανένας λόγος δεν είναι λόγος για να πιάσει κάποιος το όπλο ή να κάνει απόπειρα να σκοτώσει έναν άλλον άνθρωπο. Είμαστε ενήλικες και οφείλουμε τα οποιαδήποτε θέματα στη σχέση μας να τα λύνουμε είτε χωρίζοντας, είτε ζητώντας βοήθεια από ειδικούς. Σίγουρα δεν είναι λύση η βία, ό,τι και να προϋπάρχει σε μια σχέση, σε ένα ζευγάρι. Μα γι' αυτό και στα σχολεία τι θέλουμε, μηδενική ανοχή στη βία από τα μικρά, και αυτό πρέπει να το πάρουν, να το χωνέψουν και πάρα πολλοί γονείς, οι οποίοι όταν έρχονται στα σχολεία όλοι λένε ότι είμαστε εναντίον της βίας, αλλά τι θα κάνει το παιδί μου, δεν θα πρέπει να χτυπήσει τον άλλον όταν θα έρθει να του πει όχι. Υπάρχουν άλλοι τρόποι, υπάρχει επικοινωνία, υπάρχει συζήτηση. Επίσης είναι πολύ σημαντικό να μην μεγαλώνουμε τα παιδιά μας ως πρίγκιπες και πριγκίπισσες που να νομίζουν ότι ό,τι θέλουν είναι αλάνθαστοι, ότι δεν δέχονται το όχι, ποτέ να μην δεχτούν το όχι. Διότι στις σχέσεις αργότερα, όταν έρθει η γυναίκα και πει δεν θέλω αυτόν ή δεν θέλω το άλλο, και ο άντρας και ο ένας και ο άλλος, αμέσως θα βρει μια κατάσταση που δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Άρα είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να μάθουμε να εκτιμούμε τον άνθρωπο, να συζητούμε, να επικοινωνούμε μεταξύ μας τα θέλω μας, που μπορεί να είναι διαφορετικά, αλλά να σεβαστεί ο ένας τα θέλω του άλλου. Και αν ναι, εγώ δεν θέλω, είτε άντρας είμαι είτε γυναίκα, να συνεχίσω να υπάρχω μαζί σου για τους ΑΒ λόγους, πρέπει να το δεχτώ. Πολύ σωστά. Και αυτό συμβαίνει από μικρή ηλικία, μιλώ από το δημοτικό. Πρέπει να μάθουμε στα παιδιά μας το πράγμα, γιατί βλέπουμε ότι τα παιδιά νομίζουν επειδή μεγαλώνουν στα σπίτια τους, πραγματικά οι σύγχρονοι γονείς, ίσως επειδή θέλουν να καλύψουν τις
άπειρες ώρες που απουσιάζουν από το σπίτι, εκείνες τις λίγες ώρες που είναι με τα παιδιά τους, πιστεύουν ότι έτσι για να καλύψουν αυτό το συναισθηματικό κενό, ότι πρέπει να τους προσφέρουν τα πάντα και να είναι σούζα σε ό,τι πουν τα παιδιά τους, δεν λένε το όχι. Τα παιδιά μαθαίνουν να μην δέχονται το όχι του γονιού τους, ύστερα έρχονται στο σχολείο, δεν δέχονται το όχι του συμμαθητή τους, της συμμαθήτριας τους, δεν υπάρχουν όρια και όλα αυτά λίγο φτάνουμε σε ενήλικες οι οποίοι κάνουν αυτά τα έκτροπα που βλέπουμε. Ναι, φυσικά τώρα θα σου πω έναν αντίλογο για το εξής. Οι άνθρωποι που αυτό που περιγράφεις, το σημερινό μοντέλο γονιών, είναι το λεγόμενο gentle parenting, που κάπου λίγο παρεξηγήθηκε το να είναι έτσι λίγο πιο οι γονείς να δέχονται πιο πολύ κάποια θέματα από τα παιδιά, και κάπου είδα μια πολύ καλή ψυχολόγο στην Ελλάδα που είπε ότι άλλο αγάπη ανεφόρων και άλλο αγάπη χωρίς όρια. Κάπου χάσαμε το νόημα και θεωρούμε ότι για να δείχνουμε στα παιδιά μας ότι τα αγαπάμε ανεφόρων πρέπει να μην έχουμε καθόλου όρια. Όμως αυτό είναι της σύγχρονης εποχής. Αυτοί οι άνθρωποι που τώρα στην Ελλάδα το τελευταίο διάστημα γίνεται πάρα πολύ χαμός με γυναικοκτονίες και έγινε και αυτό στην Κύπρο, έχουν μεγαλώσει με έναν άλλον τρόπο μεγαλώματος. Άρα εκείνους τα κίνητρά τους ίσως δεν είναι αυτό που περιγράφεις τώρα. Ίσως τα κίνητρά τους είναι ότι μεγάλωσαν σε μια πιο πατριαρχική κοινωνία που θεωρούσαν ότι με τα υπόγεια μηνύματα ο άντρας έχει δίκιο ή έχει μια σχέση ιδιοκτησίας με την γυναίκα του και δικαιούται ή δεν δέχεται το όχι ή δικαιούται να κάνει ό,τι θέλει απέναντί της. Συμφωνεί. Άρα όμως και τα δύο μπορεί να καταλήξει το ίδιο αποτέλεσμα. Δηλαδή και εκείνος ο τρόπος και ο σημερινός μπορεί να καταλήξει. Διότι παλαιότερα μεγάλωναν σίγουρα οι άντρες ότι είναι οι άντρες, ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα, ότι η γυναίκα είναι υποχείριο τους κτλ. Σήμερα φτάνουμε στο άλλο άκρο, οπότε να προλάβουμε. Σωστά, ακόμα μια γενιά λάθος. Ακόμα μια γενιά να μην πάει λάθος. Αυτό είναι, προνοεί και προλαμβάνει. Εντάξει, έχουμε φτάσει στα 12 λεπτά, αλλά ακόμα δεν έχουμε πει τι κάνουμε μέσα στα σχολεία, εκτός από το μάθημα αγωγής ζωής. Εσείς στη δημοτική εκπαίδευση νιώθετε ότι κάνουμε για άλλα πράγματα, δράσεις ή καλούμε άτομα πάνω στο θέμα αυτό εστιασμένα, ή έχουμε ακόμα, ή φοβόμαστε λίγο αυτά τα θέματα ακόμα? Και εμείς οι δάσκαλοι της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, ας πούμε, τη φοβόμαστε λίγο να την αγγίξουμε ακόμα? Είμαστε έτοιμοι να αγγίξουμε τόσο βαθιά ή το πάμε γύρω-γύρω? Εγώ πιστεύω ότι έχουμε ακόμα δρόμο. Χρειάζεται, δεν είναι όλοι οι δάσκαλοι που μπορούν να χειριστούν αυτά τα θέματα, η αλήθεια είναι. Πρέπει να πω όμως ότι πολύ καλή δουλειά γίνεται και από τις επισκέπτες υγείας των σχολείων που έχουν κάνει εξαιρετικές ενότητες. Οπότε εκεί μπορεί να υπάρξει μια πολύ καλή συνεργασία της επισκέπτες υγείας του σχολείου με τον υπεύθυνο, την υπεύθυνη δάσκαλο ή τον δάσκαλο που κάνει την αγωγή ζωής. Και να συνεχίσει μετά. Εγώ θέλω να πω ως άτομο γενικά, ναι, ότι πρέπει να δώσουμε περισσότερη έμφαση στο μάθημα της αγωγής ζωής, να γίνεται όπως πρέπει, να μην το φοβόμαστε, γιατί αυτόν έχουν ανάγκη τα παιδιά μας και η κοινωνία. Ας σκεφτούμε ότι έστω και έναν παιδάκι που θα ακούσει κάτι από εμάς θα σωθεί. Να πω τώρα ένα που έχει και θέμα, είναι σχετικό και λίγο άσχετο τέλος πάντων, αλλά έχει να κάνει με τη σεξουαλική κακοποίηση. Όταν παλαιότερα, πριν μερικά χρόνια, εγώ έλεγα στους δασκάλους μου πάντα να κάνουν το κύκο και το χέρι. Ένα εξαιρετικό βίντεο, μπορεί να δείχνει και στα παιδιά. Ακόμα παλαιότερα δεν είχε τόσο ενταχθεί τόσο πολύ στο email μας κτλ. Με παίρνει μία συνάδελφος και μου λέει, κυρία Σέρα, έκανα αυτόν το παραμύθι και μία μαθήτριά μου κατάλαβε ότι δεχόταν σεξουαλική κακοποίηση από τον παππούν της. Και ναι, συγκλονιστικό, και η μικρή το ανάφερε και πήρε η όλη ιστορία, τη διαδικασία, να έγιναν όλες οι διαδικασίες, αλλά με πήρε τηλέφωνο για να μου πει ευχαριστώ που μας είπες και το έκανα. Δηλαδή έναν παιδί να σώσουμε είναι πολύ μεγάλη υπόθεση, άρα έχουμε χρέος, θεωρώ. Είναι και πάρα ένα πολύ παιδί καλό. τώρα μπορεί να είναι σαν μια ενήλικη γυναίκα σε μερικά χρόνια που θα μάθει ότι πρέπει να βάζω τα όρια μου, να λέω όχι, να φεύγω από προβληματικές καταστάσεις
ή ένας Και να άλλος θα μάθει να αναγνωρίζω τις συμπεριφορές, τις διάφορες συμπεριφορές. Τι σημαίνει το ένα, τι σημαίνει το άλλο. Πρέπει τα παιδιά μας να προστατεύσουμε. Η αυτοπροστασία είναι το καλύτερο. Δεν μπορεί να αλλάξει ο κόσμος όλος. Μπορώ όμως εγώ να βοηθήσω το παιδί μου, είτε είναι αγόρι είτε είναι κορίτσι. Και ούτε θα είμαστε πάντα δίπλα τους. Δηλαδή... Από τη στιγμή που τα παιδιά φεύγουν και πάνε στον νηπιαγωγείο, στην προδημοτική, τέλος. Από τη στιγμή που πάνε στο πάρκο και παίζουν με άλλα παιδιά, δεν είναι δίπλα μας. Και δεν είναι και υγιές να τα έχουμε κλεισμένα σε γυαλό κλούβι. Ναι, ναι. Άρα θεωρείς ότι γίνονται πράγματα και στη μέση γίνονται πράγματα, υπάρχει και ένα αναλυτικό πρόγραμμα, υπάρχουν πάρα πολλοί πράγματα, υπάρχουν βοήθειες, υπάρχουν πολύ ωραία βιβλία πλέον. Παραμύθια μέσα από τη λογοτεχνία που μπορείς να περάσεις μηνύματα. Άρα είναι στο χέρι μας όλων και ως γονείς. Αυτά είναι θέματα που και ως γονείς πρέπει να αγγίζουμε. Ναι, δηλαδή πρέπει χέρι-χέρι. Και ίσως εγώ θεωρώ και το έλεγα και προεκλογικά ότι ενώ το έλεγαμε στην άμεση δημοκρατία θα έπρεπε να είναι από τις εισηγήσεις μας ότι πρέπει οι γονείς θέλουν ενημέρωση, θέλουν στήριξη οικογένειες. Πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος οι νέοι γονείς που θα κάνουν παιδιά πριν ξεκινήσουν ακόμα να κάνουν, δεν ξέρω, κάποια υποχρεωτικά μαθήματα προσέγγισης, πώς να χτίζεται η σχέση, μια υγιή σχέση με το παιδί σου, πώς να βάζεις τα όρια. Δεν είναι εύκολο. Θεωρούμε ότι όλοι οι γονείς έχουμε το ένστικτο να μεγαλώνουμε σωστά παιδιά. Η κοινωνία αλλάζει ραγδαία. Δεν έχουμε τα εφόδια να ξέρουμε πώς να χειριστούμε τα παιδιά σε αυτή τη νέα εποχή με όλα τα γεγονότα που αλλάζουν γύρω. Και πρέπει να βρεθούν τρόποι θεσμικοί να βοηθηθεί και η οικογένεια. Το σχολείο κάνει πράγματα, μόνο του δεν μπορεί. Πρέπει να είναι χέρι-χέρι με την οικογένεια για να εμπεδοθούν πράγματα. Και κυρίως θεωρώ αυτό που είπαμε και τα υπόγεια μηνύματα που πρέπει εμείς με τον τρόπο μας να προσέχουμε να μην καλλιεργούμε αυτή την εικόνα και να δείχνουμε ότι είμαστε όλοι άνθρωποι, έχουμε ίσα δικαιώματα, να σεβόμαστε ο ένας τη γνώμη του άλλου. Σε πολλά επίπεδα περνάς αυτό το μήνυμα, δεν είναι μόνο μέσα από το μάθημα και τις δράσεις, είναι από μια φάση ζωής. Καθημερινότητα. Ναι, καθημερινότητα. Και εδώ να κάνω μια παράκληση προς τους γονείς, ότι όταν τα σχολεία οργανώνουν διάφορες δράσεις ή φέρνουν κάποια άτομα για ενημέρωση των γονέων, οι γονείς πρέπει να έρχονται. Είναι κρίμα. Πρέπει στη ζωή μας να βάλουμε προτεραιότητες. Δεν λέω ότι τα παιδιά μας δεν χρειάζονται τα υλικά αγαθά, όμως νομίζω ότι πλέον έχουμε ξεφύγει και δίνουμε έμφαση μόνο στα υλικά αγαθά. Δηλαδή, μια-δυο φορές το χρόνο που το σχολείο θα κάνει μια ενημερωτική δράση ή κάτι, μπορώ να πάρω μια άδεια να έρθω στο σχολείο για το παιδί μου. Ναι, για να ενημερωθούμε όλοι, για να μπορούμε όλοι χέρι-χέρι να δώσουμε τα σωστά μηνύματα στα παιδιά μας. Και εσείς παίρνουμε αξιόλογους ανθρώπους στα σχολεία και πας και μπορεί να κάνουν ένα σχολείο με 400 μαθητές και να βλέπεις 20 γονείς στη συνάντηση. Και είναι κρίμα, είναι κρίμα. Γιατί χάνουν την ευκαιρία για μια ουσιαστική αλληλεπίδραση. Θέλουμε μια καλύτερη κοινωνία. Θέλουμε μια κοινωνία όπου τα παιδιά μας, άντρες και γυναίκες, θα ζουν ισότιμα, θα υπάρχει σεβασμός, θα υπάρχει επικοινωνία, θα υπάρχει αγάπη. Η αγάπη βέβαια για μένα είναι μια λέξη που κρύβει πράγματα, γιατί στο όνομα της αγάπης γίνονται τα χειρότερα. Γι' αυτό λέω για σεβασμό, για να σέβεσαι τον άλλον ως προσωπικότητα, τον άλλον ή την άλλη. Σωστά. Ευχαριστώ πολύ, Σέρα μου. Νομίζω ήταν χρήσιμη συζήτηση. Θα πρέπει να το κόψω σε 2 μέρη το βίντεο. Λοιπόν, εύχομαι να μην ακούσουμε ξανά είτε στην Κύπρο, είτε στην Ελλάδα, είτε ανά το παγκόσμιο, να μην ακούσουμε άλλες τέτοιες ειδήσεις. Ναι, γιατί πραγματικά είναι τραγικό και θα πρέπει να κάνουμε άλλο βίντεο να δούμε τον κύκλο της βίας και γιατί οι γυναίκες, γιατί και σε αυτά έχουν διατρέψει αρκετά, δεν φεύγουν από αυτήν την κατάσταση και μένουν. Και λέω γυναίκες γιατί τα συντριπτικά περισσότερα περιστατικά είναι γυναίκες που τα βιώνουν. Σαφώς υπάρχουν και άντρες που βιώνουν βία και δεν φεύγουν από προβληματικές σχέσεις, δεν το ακυρώνω. Όμως επειδή συντριπτικά οι περιπτώσεις των γυναικών είναι πολύ περισσότερες, θα κάνουμε επόμενο βίντεο πάνω σε αυτά τα θέματα. Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια.